πάρει πολλή ώρα. Αρκετή. Θέλετε και σε όλους τους χώρους. Όχι, στην τουαλέτα μην βάλετε. Ούτε στο Fame Story ακούν. Σε όλους τους χώρους. Κάτι έχουμε πρόβλημα. Οι τεχνίτες χρειάζονται ένα έξτρα μηχάνημα. Δεν κατάλαβα ακριβώς τι. Το οποίο ξέχασαν να το φέρουν και τώρα πρέπει κάποιος να πάει να το πάρει. Δεν προλαβαίνουμε. Ναι. Φώτη μου, η γιαγιά του Σπύρου είμαι. Α, γεια σας, τι κάνετε? Καλά. Να σου πω, αγόρι μου, έχει φέρει τούμπα μια νταλίκα έξω από τη Στυλίδα και έχει κλείσει ο δρόμος. Και εσείς που το ξέρετε? Το πάνε ειδήσεις? Καλέ, ποιες ειδήσεις? Το βλέπω με τα μάτια μου. Σε ταξί είμαστε μαζί με τη Θεοπούλα. Πίσω από τους λεγάμενους. Δεν κινείται τίποτα. Να ξέρετε, έχετε ώρα ακόμα. Ευχαριστούμε πολύ, γεια! Τι! Ηρέμησε, Σπύρο. Τι εννοείς γιαγιά πήγατε στη Λάρισα? Ποιος σας είπε να πάτε? Σπύρο, γιατί χρειαζόταν να μας το πει κανείς? Γιαγιά, έχω πει δεν θέλω να ανακατεύεστε από μόνες σας. Αν γινότανε κάτι... Βρε, αν δεν είμαστε εμείς, τι θα κάνατε? Εμείς δεν σας ειδοποιήσαμε. Αν δεν φταίει κανείς άλλος, εγώ φταίω που ετοίμασα ολόκληρο τραπέζι για να το γιορτάσουμε. Γιαγιά, δεν είχες καμία δουλειά να πας στη Λάρισα. Πόσο μάλλον να κάθεσαι και να κρυφακούς τι λέω εγώ με τη Γαρουφαλιά και τον Βασίλη. Αυτό είναι το ευχαριστώ που σας σώσαμε. Δεν ήθελα να με σώσει, εντάξει, ήθελα να σωθώ από μόνος μου, το καταλαβαίνεις? Τι νομίζεις δηλαδή, ότι μόνο εσύ έχεις την έννοια μου? Εγώ δεν την έχω. Άμα γινότανε τίποτα, για ποιο πράγμα να σου πω ευχαριστώ δηλαδή? Που θα πήγαινε η ψυχή μου στην κούλουρη ή που κάθεσαι και με κρυφακούς όλη την ώρα? Άντε να σου το πω ευχαριστώ. Σπύρο μου, εμείς ευχαριστούμε, όρθια, διότι μας έδωσες την ευκαιρία να αποδείξουμε για άλλη μια φορά την αξία μας. Μπιχτή. Με τη δική μας συμβολή και όλοι μαζί θα επιτύχουμε το στόχο μας, που είναι η παραδειγματική τιμωρία των ενόχων. Φωτή! Μας ανακαλύψανε. Αν μας ανακαλύψουν στην μπανιέρα θα κρυφτείς? Φωτή. Ξέρω τι πρέπει να κάνουμε για να μάθουμε ποιος είναι ο τέταρτος από την πεντάδα. Αλλά θα το οργανώσουμε οι δυο μας, χωρίς τους άλλους. Γιατί? Γιατί δεν θα συμφωνήσουν ποτέ με αυτό που σκέφτηκα. Και θα είμαστε μόνο οι δυο μας? Όχι, όλοι μαζί θα είμαστε. Αλλά οι άλλοι δεν θα ξέρουν τι πρόκειται να κάνουμε. Γρηγόρη του Λαχανιασμένου. 5 γράμματα. Ξεκινάει από αν και τελειώνει σε α. Γρηγόρη του Λαχανιασμένου. Ποιος Γρηγόρης είναι αυτός? Και δεν μας είπαν καν τι μας στέλνουν. Όχι. Και γιατί 6 σερβίτσια? Ποιος θα είναι ο έκτος? Δεν ξέρω, σου λέω. Γρηγόρη του Λαχανιασμένου. Γεια σας. Ήρθαμε. Νομίζω ότι οι συστάσεις είναι περιττές. Τον κύριο Τζουμάνη τον ξέρετε όλοι. Γιατί τον έφεραν εδώ? Μόλις τον είδα μου κόπηκε ανάσα. Ανάσα! Γρήγορη του Λαχανιασμένου. Αχ. Τι έγινε? Παρακολουθούν το σπίτι μου. Ο Παυρινός. Δεν νομίζω, δεν έχει λόγο. Τότε ποιος? Αυτή. Μάλλον. Βρήκα ένα μικρόφωνο και μια κάμερα. Μα πώς? Η Λάρισα. Γι' αυτό μας στείλανε. Από πού σε βρήκανε? Και από πού σε παρακολουθούν? Γεια σας. Γεια σας, γεια σας. Τι έγινε τελικά? Τα βρήκατε τα παιδιά? Τους δώσετε το πουκάμισο? Ναι. Ποια παιδιά?
Μια κοπέλα δεν μου είπατε ότι μένει από πάνω. Είναι και ένα αγόρι μαζί. Χτες τον είδα. Με ένα μαλάκι. Τι? Έχει ένα κερατάκι στο κεφάλι του. Καλό παιδάκι. Μόνο αυτοί οι δύο μένουν στο σπίτι. Εγώ μόνο αυτούς τους δύο έχω δει. Καλημέρα. Δύο. Και ένας λαγός, μια αρκούδα και ένας πειρατής μας κάνουν 5. Κυρία Χατζιαλεξάνδρου, Όπα. μήπως μπορείτε να μου εξηγήσετε για ποιο λόγο με καλέσατε εδώ σήμερα? Α, δεν σας κάλεσα εγώ. Αλήθεια. Μου είπαν βάλε ένα σερβίτσιο, το είπα στη Μάρθα, το έβαλε αυτό. Και τότε ποιος θα μου εξηγήσει? Θα σας εξηγήσουμε εμείς, κύριε Τζουμάνη. Αφού εμείς σας πήραμε τηλέφωνο, νομίζω ότι είναι προτιμότερο να σας τα πούμε εμείς. Και τι θέλετε να μου πείτε? Για τη Βίρνα και το Λεβένταγα πάλι? Όχι. Αυτή τη φορά θα σας μιλήσουμε για το Μακαρίτη Δημοσθένη Πολίτη. Για τον Πρωθυπουργό Άρη Παυρινό. Για ένα έγκλημα που συνέβη στη Θεσσαλονίκη πριν από 30 χρόνια. Για τη δολοφονία του Υπουργού Ευάγγελου Σταυριανίδη, της οποίας ήμασταν όλοι μάρτυρες. Γιατί παρακολουθούσαμε τον πολίτη και γιατί τώρα παρακολουθούμε τον Πρωθυπουργό. Γι' αυτά. Τι λέτε? Την αλήθεια. Κύριε Υπαστηνόμε, η αστυνομία εδώ και ένα χρόνο περίπου καταζητά μια κοπέλα για τη δολοφονία 2 ανθρώπων. Του Κωνσταντίνου Καστέλη και της Φωτεινής Κουτσιουμάνη. Η κοπέλα αυτή λέγεται Αγγελική Ιωακιμίδη. Και είμαι εγώ.